μετά τα 40 κι έχουν αλλάξει τα μηνύματα. Σηκώνομαι μέσα στη νύχτα, ήρθαν τα συχνορήματα. Άρχισα και 4 εξετάσεις, πρέπει να είμαι μες στα όρια. Πονάει και λίγο η μέση, στενεύουν τα περιθώρια. Στο κίνα λένε γυμναστική, πόσο βαριέμαι αφορητά. Η ζωή μου είναι καθιστική, κολαμπουστάκι άντε φοράτα. Δεν έχω πια υπομονή, με τη βλακεία βασανίζομαι. Όλοι έχουν αποφρασμουθεί και κάθε μέρα εκνευρίζομαι. Πάμε να βγούμε παρέα, να πιούμε, να πούμε, να δούμε πως θα πορευτούμε. Όπου κι αν πάμε για να σου τα πω, αυτό που ζητάω είναι άδειο σκαμπό. Μην είμαστε δίπλα και στα ηχεία, ούτε κουβέντα και για τη θρησκεία, ούτε φορεία, ούτε αγαμία. Όχι δεν θέλω πολύ κοσμία, μα όπου κι αν πάω για να σου τα πω, αυτό που ζητάω είναι άδειο σκαμπό. Είμαι λίγο μετά τα 40, το ξυπνητήρι αποδέχομαι. Στην ίδια δουλειά θα με πάντα, είμαι μπροστά κι ακόμα έρχομαι. Τατεύω και τους γονείς μου και τους διαλέγω τα φάρμακα. Πολλές φορές δεν σου το κρύβω, σκεφτόμαι πόντικο φάρμακα. Έχω και τη θεία Ευτέρπη που λέει γιατί δεν παντρεύομαι. Δεν λέει να το καταλάβει ότι στις σχέσεις αγριεύομαι. Μα όπου κι αν πάω για να σου τα πω, αυτό που ζητάω είναι άδειο σκαμπό.